Λίμπερο 107,4. Νιώθει. Στη γραμμή μας είναι ο team manager της ομάδας, ο κ. Ζουρνατζίδης. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και στους δύο και στους ακροατές. Λογικά είστε σε άδεια, έτσι, διακοπές κάνετε, μπάνια κάνετε, εσείς στην ΚΑΕΠΑΟΚ, έτσι είναι. Τι εννοείς, δεν υπάρχει αυτό. Τι, δεν θα πάτε άδεια. Δεν μπορεί να κάνει μια βουτιά και μετά κοιτάτε τον υπολογιστή να δείτε τι γίνεται. Δεν υπάρχει αυτά τώρα που λέτε. Αυτή η εποχή τώρα είναι η πιο... Μάλλον η εποχή που πρέπει να δουλέψει πιο πολύ, είναι η πιο δύσκολη εποχή και είναι και η εποχή που θα κρίνει πόσο ευχάριστα ή πόσο δυσάρεστα θα περάσει το χειμώνα. Τώρα αυτή. Εγώ τα καλύτερα άθρα τώρα, στην παραλία τώρα, τα βγάζω. Να ξέρετε. Τώρα. Δυστυχώς δεν γίνεται. Γιατί πρέπει να κουβαλάμε και τουλάχιστον δύο υπολογιστές μαζί στην παραλία για να βλέπουμε και τους παίκτες. Θα πρέπει να κουβαλάμε δύο τουλάχιστον τηλεφωνικές συσκευές για να μπορούμε να μιλάμε με τους μάνατζερ και τους παίκτες. Επιλογές παίκτων, πώς κάνει ο ΠΑΟΚ επιλογές παίκτων? Γιατί ξέρουμε ότι έχετε μια προεργασία, δεν είναι θέμα τώρα Ιουλίου-Αυγούστου. Εσείς δουλεύετε από πριν. 100%. Πώς γίνεται μια 100%, επιλογή, 100%, δηλαδή, να σου πω τι γίνεται. Καμιά φορά το λέω στους παίκτες, εκεί γύρω στον Απρίλιο και τα αρχές Μαΐου, τους λέω ότι για μας, ας πούμε, ουσιαστικά για μένα και για τον Νίκο του Σταυρόπουλου, η χρονιά έχει τελειώσει. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, δεν μπορούμε να επέμβουμε. Οπότε το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να αρχίσουμε να προετοιμάζουμε την επόμενη χρονιά. Και αυτό γίνεται με ποιο τρόπο. Έχουμε συνειδητοποιήσει τι κενά υπάρχουν στην ομάδα μας, τις αδυναμίες. Έχουμε δει τι ακριβώς χρειαζόμαστε. Έχουμε δει τι από αυτά που θέλουμε να το κρατήσουμε. Ή έχουμε συνειδητοποιήσει ότι κάποιος παίκτης είναι πολύ δύσκολο να παραμείνει, οπότε πρέπει να προετοιμάσουμε την έλευση του διαδόχου του. Ναι. Άρα λοιπόν παρακολουθούμε ξένα πρωταθλήματα, παρακολουθούμε κολεγιακά παιχνίδια πολλά και αρχίζουμε να κάνουμε ή και προγραμματικά του ελληνικού πρωταθλήματος, παιχνίδια του ελληνικού πρωταθλήματος με παίκτες που μας ενδιαφέρουν και αρχίζουμε να βάζουμε στόχους. Δεν σας κρύβω ότι και τα δύο παιδιά που αποκτήσαμε ήδη, η απόφαση και η επιλογή μας να έρθω στο ΠΑΟΚ ήταν λυμμένη πολύ πολύ πριν τελειώσει το πρωτάθλημα. Είπατε για τον Ντούβνιακ ότι μας κάνει, θα τον διεκδικήσουμε και τώρα ήρθε η ώρα να το πράξετε. Ακριβώς. Το ίδιο πράγμα ακριβώς και για τον Μάρκοβιτς. Ξέραμε ότι ο Μάρκοβιτς είναι ένας καλός παίκτης και ότι, για να μην λέω, να μην πω ότι, δηλαδή ήταν μέσα στους στόχους μας, ναι, και είπαμε ότι αυτά τα παιδιά σύμφωνα με το σκεπτικό μας, σύμφωνα με τις δυνατότητές μας, θα μπορούσαν να έχουν κάποια θέση στο ρόστερ. Και ξεκινάει μετά η διαδικασία να πουλητοσκοπήσεις, να δεις το οικονομικό και όλα αυτά. Θα σου πω όμως ότι δεν είναι κάποια, δηλαδή δεν είναι, οι περισσότερες από τις επιλογές μας δεν είναι επιλογές που άνοιξα σήμερα το mail, είδα ένα mail μου, προτείνει ένα παίκτη και πάω να τον πάρω. Άρα λογικά για να έχετε, δεν υπάρχουν και για να πήρατε απόφαση για δύο, θα έχετε και άλλους 3-4 που θα αποτελούν πρώτους στόχους, έτσι ώστε να κλείσει το ρόστερ αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι υπάρχουν στόχοι έτσι πολύ συγκεκριμένοι και τουλάχιστον στις 3 από τις 4 θέσεις που θα πάρουμε παίκτες. Πολύ συγκεκριμένοι, δηλαδή ξεκάθαροι και με προτάσεις και συζητήσεις. Τουλάχιστον στους 3 από τους 4 παίκτες είμαστε και στη μία θέση θα είπαμε ότι θα το αφήσουμε για αργότερα. Να δούμε τι θα προκύψει από την αγορά. Το πεντάρι να υποθέσουμε, γιατί είναι και το πιο δύσκολο. Όχι, Σταύρο μου, όχι. Βρήκαμε πεντάρι. Υπάρχουν καλές επιλογές και έχουμε κάποια πράγματα στο μυαλό μας. Τα τρέχουμε και ελπίζουμε ότι σύντομα θα είμαστε σε θέση να προχωρήσουμε και σε υπογραφές συμβολέων. Για τον Λάγκφορντ πόσες πιθανότητες έχετε? Ελπίζουμε πολλές. Ελπίζετε πολλές. Ελπίζουμε πολλές. Γιατί... Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Δεν είναι ότι δεν υπάρχουν παίκτες, ειδικά στη θέση του 4,5 που παίζει ο Κέβιν, είναι μια αγορά μεγάλη. Δεν είναι, παραδείγματος χάρη, όπως είναι στο 5 ή όπως είναι στο Νάσο, που εκεί τα πράγματα είναι πολύ περιορισμένα, πολύ πιο περιορισμένα μάλλον. Και στη θέση της περιφέρειας, στο 2-3, 2,5 που ψάχνουμε εμείς ένα παίκτη, αλλά και στο 4,5 υπάρχει μεγάλη αγορά. Απλώς τώρα με τον Κέβιν είναι ένα παιδί το οποίο έχει παίξει σε εμάς. Ξέρουμε πολύ καλά τι θα κάνει. Είναι από τους παίκτες που πρέπει να τον έχεις
στην ομάδα σου για να εκτιμήσεις την προσφορά του. Δεν είναι δηλαδή πολύ λαμπερή η απόδοσή του προς τα έξω, ούτε τα νούμερά του είναι τρομακτικά. Είναι ένας παίκτης που όταν τον έχεις στην ομάδα σου αισθάνεσαι ήσυχος. Επίσης θέλουμε να τον προσθέσουμε στον ήδικο αρκετά μεγάλο κορμό που έχουμε παικτών που θα έχουμε από πέρσι για να γίνει πιο εύκολη δουλειά του προπονητή. Κύριε Ζωνατζίδη, έχουμε την αίσθηση ότι δεν είναι αποφασισμένη η υπέρβαση στο ρόστερ οικονομικά. Κάτι που ίσως να περιμέναμε κάποια στιγμή πέρυσι όταν μιλούσαμε για Εβάν Σαβίδη, για εμπλοκή κτλ. Κοίταξε να δεις τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Και πιο συγκεκριμένα στη δικιά μας την περίπτωση. Τη συζητάμε την υπέρβαση, ναι. Την περιμένουμε την υπέρβαση κάποια στιγμή, περιμένουμε την εμπλοκή του κ. Σαβίδη σε διαφορετικό ρόλο από αυτόν που έχει εμπλακεί μέχρι σήμερα. Mm-hmm. Αλλά επειδή αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι ούτε υπογεγραμμένο ούτε προδιαγεγραμμένο, εμείς οφείλουμε, οφείλαμε από τη λήξη της σεζόν και οφείλουμε και τώρα να δημιουργήσουμε μια ομάδα σύμφωνα με τις δυνατότητές μας. Όπως τα προηγούμενα χρόνια ακριβώς. Ακριβώς. Τώρα, σε περίπτωση που υπάρξει κάτι διαφορετικό και πάλι θα είμαστε προετοιμασμένοι. Και πάλι μάλλον είμαστε προετοιμασμένοι γι' αυτό. Δηλαδή υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις Αμερικάνων παικτών, τις οποίες ναι μεν ενδιαφέρουν και είναι πολύ καλοί παίκτες και είναι ελεύθεροι και δεν υπάρχουν ομάδες ακόμα για αυτούς, αλλά δεν μπορούμε να τους ακουμπήσουμε οικονομικά. Μάλιστα. Άρα λοιπόν εμείς αυτή τη στιγμή λειτουργούμε όπως θα λειτουργούσαμε και όπως λειτουργούσαμε τα προηγούμενα χρόνια με αυτά που έχουμε δεδομένα στα χέρια μας, έτσι. Και έτσι έχουμε ξεκινήσει και τον προγραμματισμό μας. Από εκεί και μετά, αν κάτι αλλάξει πραγματικά έτσι, δραστικά προς το θετικότερο, νομίζω ότι οι παίκτες που έχουμε ήδη μπορούν να υποστηρίξουν και το επόμενο επίπεδο, αρκεί αυτοί που θα έρθουν να είναι άλλης κλάσης και άλλου επίπεδου. Δηλαδή, εμείς αυτή τη στιγμή θα πάμε να πάρουμε 4 παίκτες. Φανταστείτε σήμερα ότι θα είχαμε διπλάσια ή τριπλάσια λεφτά από αυτά που έχουμε να επιλέξουμε τώρα, σαφώς καταλαβαίνετε πόσο αναβαθμισμένα θα έβγαινε η ομάδα. Και τα παιδιά τα οποία ήδη έχουμε θα μπορούσαν να στηρίξουν ένα πλάνο μιας πολύ πιο ισχυρής ομάδας, αλλά όχι σε πρωταγωνιστικούς ρόλους. Δεν ξέρετε πότε θα οριστικοποιηθεί, αν το πότε είναι το θέμα, αυτή η απόφαση. Έτσι δεν υπάρχει κανένα σημάδι. Δεν ξέρουμε. Δεν ξέρετε. Εντάξει. Και δεν μπορείτε να κάνετε και κάτι από αυτού, τι να κάνετε. Εντάξει. Όχι, δεν υπάρχει. Είναι, εγώ ξέρετε, ανησυχώ πάρα πολύ και προσπαθώ πάρα πολύ για αυτά που μπορώ να κάνω. Για αυτά που δεν μπορώ να κάνω. Σωστό. Ούτε με στεναχωρούν, ούτε με πληγώνουν, ούτε με ενθουσιάζουν. Χάσιμο χρόνο θα είναι, ναι. Για να καταλάβει και ο κόσμος πώς σκέφτεστε. Το γεγονός π.χ. ότι ο Ντούβνεκ πέρσι δεν είχε καλή σεζόν. Δεν σας επηρεάζει εσάς. Η ομάδα του δεν είχε. Η ομάδα, ναι, εντάξει. Η ομάδα, ναι. Αυτό είναι πάντα που νομίζω το κάνουμε συνέχεια. Και στο τέλος θα μας πάρουν χαμπάρι. Πολλοί μας παίρνουν, μας ακολουθούν κατά βήμα και όταν δουν ότι ενδιαφερόμαστε για ένα παίκτη, μας παίρνουν στο κάτω. Το ίδιο ισχύει και για τον Μάρκοβιτς. Δεν έχει, έχει μάλλον σημασία τι έχει κάνει ο παίκτης την προηγούμενη χρονιά ή τι έχει κάνει η ομάδα, αλλά εμείς θεωρούμε πάντα ότι ένας παίκτης, άσχετα αν είχε μια κακή χρονιά, πρέπει να τον ψάξεις πραγματικά ποιες είναι οι δυνατότητες του και να δεις γιατί είχε κακή χρονιά. Γιατί κατά το ίδιο σκεπτικό, πολύ κακές χρονιές πριν έρθει στον ΠΑΟΚ είχε ο Τσαϊρέλης, πολύ κακές χρονιές πριν έρθει στον ΠΑΟΚ είχε ο Μπόγρης, ο Πέιν στην ομάδα που ήταν σχεδόν δεν έπαιζε καθόλου, ο Βον ήρθε από μια ομάδα χαμηλότερη στο πρωτάθλημα και τώρα τριπλασία στα λεφτά του στην αγορά. Και ούτω καθεξής μια ατέλειωτη σειρά παικτών. Εμείς λοιπόν βρίσκουμε παίκτες οι οποίοι είναι καλοί παίκτες, έχουν τα στοιχεία όλα εκείνα. Αυτό που τους λείπει είναι μια σταθερή μπασκετική, ένα σταθερό μπασκετικό περιβάλλον για να αντιστρέψουν τη λανθάνουσα πορεία που έχει πάρει η καριέρα τους, είτε εξαιτίας δικό τους αποδόσεων και σφαλμάτων, είτε γιατί βρέθηκαν ατυχώς σε κάποιες ομάδες. Αυτή την κουβέντα την ερώτηση την έκανα επίτηδες, γιατί μαλώνουμε και στο ποδόσφαιρο συνήθως για αυτό το πράγμα. Και πάντα πιστεύουμε ότι το πλάνο είναι αυτό που κάνει τους παίκτες σε συνδυασμό με τα χαρακτηριστικά. Προφανώς ο πασχετικός ΠΑΟΚ διαλέγει βάσει χαρακτηριστικών. Να υποθέσουμε.
σίγουρα διαλέγει βάσει χαρακτηριστικών που έχουν να κάνουν με αγωνιστικά κριτήρια και κριτήρια χαρακτήρα. Το χαρακτήρα πώς το, πώς το ψάχνετε? Εντάξει, τον Ντούβνιακ το ξέρετε. Για τους άλλους πώς το ψάχνετε? Με μαρτυρίες, με φίλους, με... Μιλάμε με τις πρώην τους. Ινοτροπία που λέμε. Ινοτροπία. Detective. Γίνεται πραγματικά μια έρευνα σε βάθος. Σε βάθος. Όχι, και δεν μιλάμε τώρα για παιδιά που έξαν στην Ελλάδα. Ναι. Αυτό είναι το εύκολο, έτσι. Ναι, μιλάμε, ναι. Δηλαδή, όταν θα ασχοληθούμε με ένα παιδί από το κολέγιο, θα ψάξουμε να βρούμε συμπαίκτες, προπονητές, ό,τι μπορεί να είναι πιο κοντινό. Για τον Νόντουμ έτσι κάνατε? Φυσικά και κάναμε. Και τον Κούπερ έτσι κάναμε. Βεβαίως. Συμπαίκτες βρήκατε... Μάλιστα. Και τον και το Κούπερ, ναι, το ίδιο το πράγμα Cooper, ναι. Έχει γίνει. Και φέτος κάποια παιδιά που κοιτάζουμε και είναι ρούκι, το ίδιο κάνουμε. Αλλά και αυτοί που δεν είναι ρούκι, βλέπουμε, μιλάμε, πραγματικά υπάρχει ένα τμήμα, και συνήθως εγώ το κάνω αυτό γιατί οι προπονητές ασχολούνται πολύ με το να κάνουν scouting στα τεχνικά χαρακτηριστικά και στο άσχετα με το τι έκανε στην προηγούμενη ομάδα ο παίκτης, τι φανταζόμαστε ότι μπορεί να κάνει στη δικιά μας. Αλλά υπάρχει και πραγματικά μεγάλη έρευνα στο κομμάτι χαρακτήρα, στο κομμάτι της καριέρας του, γιατί εδώ έχει 10 λεπτά παραδείγματος χάρη συμμετοχή και την επόμενη χρονιά έχει 25 λεπτά συμμετοχή, τι συνέβη εδώ, τι συνέβη εκεί. Δεν γίνεται αλλιώς. Είναι, ξέρετε, υπήρχε παλιά μια νοοτροπία, υπήρχαν παράγοντες σε ομάδες, τους έφερνε ο μάνατζερ ένα DVD, έδειχνε εκεί τον παίκτη σε 5 λεπτά να καρφώνει, να βάζει τρίποντα, να παίζει, είναι θεός, είναι παικτάρα, είναι έτσι, είναι αλλιώς, πάρ' τον πρόεδρε, πέραμε τους παίκτες χωρίς να εξετάζουμε τίποτα. Εδώ αυτά δεν υπάρχουν. Εδώ υπάρχει τώρα ένα staff ανθρώπων που ψάχνει τους πάντες και τα πάντα και τους παίκτες και τους προπονητές. Θα γίνουν πάντα, υπάρχουν αστοχίες. Και πάντα υπάρχουν λάθη. Σε εμάς βέβαια φαίνεται ότι είναι πολύ λίγα και πολύ ελάχιστες, μετρημένες οι επιλογές που έχουν πάει έτσι άσχημα πραγματικά. Αλλά και αυτές καλό είναι γιατί μαθαίνουμε και από αυτές. Ναι. Τι θα λέγατε σε έναν φίλαθλο της ομάδας για τα φετινά εισιτήρια διαρκείας? Έχει ξεκινήσει η διάθεση, έχει πάρει μια απόφαση η ΚΑΕ να αυξήσει την γκάμα των αγώνων που μπορεί κάποιος να παρακολουθήσει. Όλα τα εντός έδρας. Νομίζω ότι όλα προσαρμόστηκαν στην πολύ δύσκολη οικονομική συγκυρία. Ναι. Και εμείς προσπαθούμε πάντα να ακούμε τον κόσμο, να προσπαθούμε να ακούμε την κοινωνία του ΠΑΟΚ για το τι ακριβώς θέλει και πώς μπορούμε να τη διευκολύνουμε ώστε να έρθει κοντά στο γήπεδο. Αυτό που λέτε το πιο βασικό είναι ότι φέτος στο εισιτήριο διαρκείας για τη σεζόν 2015-2016 έχουμε όλα τα παιχνίδια του πρωταθλήματος που είχαμε και πέρυσι, συν όμως τα παιχνίδια των play-off και συν τους αγώνες του ευρωπαϊκού του EuroCup, ναι. Που πέρυσι και τα play-off αλλά και το EuroCup ήταν εκτός εισιτήριου διαρκείας. Και μάλιστα όλα αυτά με μία προσπάθεια να απορροφήσουμε εμείς την αύξηση του ΦΠΑ, δηλαδή το ΦΠΑ που ήταν στα εισιτήρια διαρκείας 13% έγινε 23%, ούτε και αυτό το κάνουμε. Παραμένουν λοιπόν πολύ χαμηλά οι τιμές μας, αυξάνονται οι αγώνες, άρα γίνονται ακόμα πιο χαμηλές τιμές. Ισχύει φυσικά η έκπτωση 20% για τους κατόχους περσινών διαρκές οι οποίοι θα έρθουν να ανανεώσουν. Υπάρχει ενδεχόμενο φίλαθλος με 80 ευρώ που είχε πέρυσι στήριο να δει φέτος 26 εντός έδρας παιχνίδια. Ακριβώς. Και αυτά είναι τα παιχνίδια της κανονικής περίοδου, είναι τα 5 παιχνίδια της Ευρώπης και είναι 8 παιχνίδια τουλάχιστον στα play-off. Μάλιστα. Έτσι, αυτό καταλαβαίνετε ότι καθιστά το εισιτήριο το διαρκές του ΠΑΟΚ τουλάχιστον από τις σε εισαγωγικά. Γιατί όλες οι ομάδες κάνουν μια μεγάλη προσφορά, τις μεγάλες ομάδες, νομίζω ότι καθιστά το φθηνότερο εισιτήριο στην Α1. Το φθηνότερο διαρκείας στην Α1. Ναι. Επίσης υπάρχει ένα, έτσι πάντα όπως πάντα φροντίζουμε φέτος, υπάρχει ένα πολύ special δωράκι με ένα t-shirt που αποφασίσαμε να δώσουμε φέτος στους φιλάθλους έχοντας επάνω το slogan, το hashtag όπως είναι έτσι, της μόδας το Πάμε ΠΑΟΚ. Το Πάμε ΠΑΟΚ είναι μια λέξη η οποία έχει δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια και είναι από την καθημερινότητά μας, μάλλον από την αγωνιστική
κατάσταση που βρισκόμαστε. Το συνήθως ακούγεται και από το στόμα μου αλλά και από το στόμα των παιδιών πριν τον αγώνα. Είναι το σύνθημα που παρακινεί τα παιδιά και έξω από τα ποδητήρια, αλλά και την ώρα που ανεβαίνουν τις σκάλες και την ώρα που πριν βγουν στο γήπεδο, το «Πάμε ΠΑΟΚ». Είναι το σύνθημα το οποίο χρησιμοποιούμε. Αυτό το σλόγγαν λοιπόν θα είναι τυπωμένο σε ένα πολύ όμορφο, πανέμορφο μπασκετικό t-shirt που θα παίρνει ο καθένας με την αγορά του εισιτηρίου διαρκείας. Ωραία. Η αρχή έγινε. Ο πρώτος φίλαθλος, βλέπουμε και στο θέμα στη site της ΚΑΕ, πήρε το διαρκείας του. Καλή συνέχεια και σε αυτή την προσπάθεια. Φυσικά και στη δημιουργία ομάδας. Και πάλι παιδικά ειδικές τιμές για παιδιά. Υπάρχουν οικογενειακά. Υπάρχουν τα εταιρικά box που ξεκινήσαμε από πέρυσι. Κάτι το οποίο έχει ομορφύνει πάρα πολύ το γήπεδο, αλλά και έχει δώσει την ευκαιρία. Λέτε εντός γήπεδου, λίγο του παρκέ, ναι. Τα box τα οποία δίνουν τη δυνατότητα όποιος έχει παρακολουθήσει παιχνίδια από εκεί μένει εκστασιασμένος, γιατί έρχεσαι στο ίδιο επίπεδο και πάρα πολύ κοντά με τον αγωνιστικό χώρο και δημιουργείται έτσι μια φοβερή αίσθηση για τους φιλάθλους μας, τους εταιρικούς φιλάθλους. Υπάρχει όμως και βοήθεια μεγάλη στους ανέργους, έτσι, και οτιδήποτε μπορεί να υπάρξει, οποιαδήποτε συμπαράσταση μπορεί να υπάρξει στις ΚΑΕ στον κόσμο όσον αφορά το οικονομικό κομμάτι, θα ανταποκριθεί με το παραπάνω η ΚΑΕ. Ωραία. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό μεσημέρι. Να είστε καλά.